Αγαπητοί φίλοι και φίλες, συνδημότες και συνδημότισσες, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην απόψινή μας ομιλία και να σας ευχαριστήσω για το προτερό παρόν και για τη θερμή φιλοξενία. Η απόψινή σας παρουσία αποτελεί μεγάλη τιμή για μένα, για ολόκληρη την παράταξή μας. Σας ευχαριστώ πραγματικά και ειλικρινά από καρδιάς. Περδικιώτες και περδικιώτισσες, φίλοι και φίλες της παράταξής μας, το μήνυμα απόψε είσαστε εσείς. Το μήνυμα από την Πέρδικα τη δική μας, την όμορφη Πέρδικα, θα περάσει και θα απλωθεί σε κάθε γωνιά του Δήμου Ηγουμενίτσας. Και είναι πραγματικά ένα μήνυμα φροντερό, γιατί εσείς είσαστε η απάντηση. Απάντηση σε όλους εκείνους που πίστεψαν ότι θα καταφέρουν να σταθούν εμπόδιο στη δυναμική μας, να σταματήσουν την πορεία μας, να δημιουργήσουν σύννεφα γύρω από την υποψηφιότητά μας. Είναι οι ίδιοι που πίστεψαν και έσπευσαν να ψιθυρίσουν ότι είμαστε τάχα μου δήθεν μικροί. Το μπόι όμως του καθενός το ορίζει ένας και μοναδικός κριτής, και αυτός είναι ο λαός. Και ο λαός απόψε είναι εδώ, σε αυτή την αίθουσα, σε αυτό το χωριό. Όλον αυτό τον καιρό της κατάρτισης του συνδυασμού μας πλαισίωσαν άνθρωποι από όλο το Δήμο. Από όλα τα χρώματα, από όλους σχεδόν τους τομείς του επαγγελματικού στερεώματος. Συμπολίτες μας νέοι και δημιουργικοί. Αλλά άλλοι εμπειρότεροι βεβαίως στην τοπική αυτοδιοίκηση, αυτοδημιούργητοι και το βασικότερο, πεισματικά αδιάβλητοι. Σήμερα είμαστε εδώ άνθρωποι με αγάπη για τον τόπο τους, με στόχους, με κοινό όραμα, με πρωτοποριακές προτάσεις. Ας ενώσουμε την αγάπη μας για τον Δήμο, ας ενώσουμε την αγάπη μας για την πόλη, ας ενώσουμε την αγάπη μας για το χωριό, για τις τοπικές κοινωνίες. Πάνω από όποιες κομματικές μας επιλογές, να συστρατευτούμε σε μια κοινή, επαναλαμβάνω, κοινή προσπάθεια για να πετύχουμε περισσότερους στόχους, να δώσουμε περισσότερα πράγματα, νέα πνοή στον τόπο μας όπως πραγματικά το αξίζει. Σύγχρονη και ανθρώπινη. Ο συνδυασμός μας καταρτήθηκε με συμπολίτες μας οι οποίοι θέλουν να αλλάξουν την περιοχή τους, να διαμορφώσουν προϋποθέσεις ανάπτυξης, να προβάλλουν τις σπάνιες ομορφιές της περιοχής μας, να αναδείξουν τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα σε σχέση με άλλους όμορους δήμους, που όλος τυχαίως τους βλέπουμε να αναπτύσσονται και να αφήνουν το Δήμο Ηγουμενίτσας πολλά χρόνια πίσω. Και εδώ είναι το ερώτημα, γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό. Να αναδείξουμε τον πολιτισμό μας, να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας, να βάλουμε χρώμα στη ζωή μας, να γίνει ο Δήμος Ηγουμενίτσας τόπος να ζεις, τόπος να αναπτύσσεσαι, τόπος να δημιουργείς.
κατάρτιση ενός ψηφοδελτίου είναι μια δύσκολη υπόθεση. Υπάρχουν πολλές παράμετροι τις οποίες πρέπει να ελέγξεις, να προσέξεις. Γιατί θέλεις το μέγιστο δυνατό όφελος, προκειμένου να φτιάξεις ένα συνδυασμό που πράγματι θα τον εμπιστοθεί η τοπική κοινωνία. Με αυτό το σκεπτικό και αυτή τη λογική, λοιπόν, προσπάθησα να συγκεράσω ανθρώπους οι οποίοι έχουν υπηρετήσει αυτή την τοπική αυτοδιοίκηση και να προσθέσω σε αυτούς και άλλους νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν την όρεξη και το μεράκι να ασχοληθούν με τα κοινά. Επέλεξα λοιπόν για το κεντρικό ψηφοδέλτιο της Πέρδικας τον Κώστα τον Σπύρο, τον Μακρύ τον Γιώργο, τον Παπά τον Γιώργο. Και για το τοπικό συμβούλιο της Πέρδικας, τον Κώστα τον Παναγιώτη, τον Λιάλιο τον Χρήστο, τον Μαρκόπουλο τον Αναστάσιο και την Παπαπάσχου την Ελισάβετ. Ενωμένοι θα πετύχουμε. Μαζί ήμασταν χτες. Μαζί είμαστε σήμερα. Μαζί θα είμαστε και αύριο. Και στην κάλπη και στα έδρανα του Δημαρχείου. Και στις ομιλίες. Και στις συζητήσεις. Για τα προβλήματα τα οποία θα μας απασχολήσουν και θα πρέπει να δώσουμε λύσεις. Όλοι μαζί με αισιοδοξία για αλλαγή. Όχι μόνο για αλλαγή σελίδας, αλλά για αλλαγή ολόκληρου του οικοδομήματος και του μοντέλου στο οποίο βασίστηκαν τις προηγούμενες δεκαετίες. Βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη, σε μια ιστορική στιγμή, όπου οι γνωστοί τρόποι έκφρασης και οργάνωσης της πολιτικής ζωής πλησιάζουν την ημερομηνία λήξης τους. Είναι καιρός πια ο Δήμος να περάσει στα χέρια νέων ανθρώπων. Προτεραιότητά μας είναι ο άνθρωπος. Πρόθεσή μας είναι να δώσουμε στον Δήμο Ηγουμενίτσας, να δώσουμε τον Δήμο Ηγουμενίτσας στους πολίτες του. Να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα της καθημερινότητας και να του δώσουμε μια ευρωπαϊκή προοπτική ανάπτυξης, προκειμένου να καταστεί ο Δήμος ένας Δήμος οικονομικά ανεξάρτητος, βιώσιμος και απόλυτα ισχυρός. Σας καλώ λοιπόν όλους, και κυρίως την νεολαία, η οποία δικαιολογημένα απαξιώνει όχι μόνο τους πολιτικούς, αλλά και τις πολιτικές πρακτικές, τις οποίες δυστυχώς τις βιώνουμε μέχρι και σήμερα. Αλλά καλώ ιδιαίτερα την νεολαία, διότι δεν περισσεύει κανείς σήμερα. Να δώσουμε έναν καλό αγώνα για το Δήμο Ηγουμενίτσας, με όραμα, με προοπτική, να αντισταθούμε στην πτώση των αξιών, στην αναξιοκρατία, στο ψέμα, στην υποκρισία, στην αναντιστοιχεία λόγων και έργων, που είναι παρακμιακά φαινόμενα της εποχής μας δυστυχώς, φαινόμενα μιας προηγούμενης γενιάς, η οποία, θα έλεγε κανείς, προσπαθεί, θα έλεγα, να επιβιώσει ακόμη και σήμερα, και αν το παλιό δεν έχει πεθάνει, οφείλουμε να γίνουμε οι γεννήτωρες του καινούριου. Πώς μπορεί
γίνει αυτό? Αυτό είναι το βασικό ερώτημα. Ως ενιαίος πλέον καλλικρατικός Δήμος μπορούμε να βασιστούμε στην εκμετάλλευση της πλούσιας γης με κάθε την παραγωγή των ανταγωνιστικών μας προϊόντων, στην ανάπτυξη εμπορικών συμφωνιών με την Ευρώπη λόγω του λιμανιού, στην τουριστική δυναμική λόγω της πανέμορφης παραλιακής γραμμής Ιγουμενίτσας, Πλαταριάς, Σιβώτων, Πέρδικας, καθώς και στη σταδιακή ανάπτυξη του εναλλακτικού τουρισμού και αγροτουρισμού, αξιοποιώντας και αναδεικνύοντας παραδοσιακούς οικισμούς καθώς και μέρη φυσικής ομορφιάς και έλξης τουρισμού, όπως είναι παραδείγματος χάρη, αναφέρω ένα παράδειγμα, η λίμνη Καλωδικίου. Εδώ και αρκετό καιρό λοιπόν δημιουργήσαμε ομάδες έρευνας, συζητήσαμε με ανθρώπους της διπλανής πόρτας, με συνανθρώπους μας που εργάζονται σε άλλους επαγγελματικούς πυλώνες της περιοχής μας, όπως κτηνοτροφία, γεωργία, τουρισμός, αλλά και με ανθρώπους του δημοσίου και κρατικού ιστού και των υπηρεσιών και καταρτήσαμε ένα πρόγραμμα το οποίο είναι βατό, με πιθανότητες υλοποίησής τους στο ακέραιο. Ένα πρόγραμμα όμως με καινοτόμες και ριζοσπαστικές ιδέες για την περιοχή μας. Φίλες και φίλοι, το σχέδιο ανάδειξης και ανάπτυξης του Δήμου μας θα βασιστεί σε 7 βασικούς άξονες πολιτικής. Ο πρώτος άξονας είναι το περιβάλλον και η ποιότητα ζωής. Ο δεύτερος η κοινωνική, πολιτική, υγεία και παιδεία. Ο τρίτος η τοπική κοινωνία και αποσχόληση. Ο τέταρτος ο τουρισμός και η ανάπτυξη του Δήμου. Το πέμπτο ο πολιτισμός και αθλητισμός. Και το έκτο τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Ο άξονας περιβάλλον και ποιότητα ζωής περιλαμβάνει όλες εκείνες τις ενέργειες που θα κάνει τακτικά η Δημοτική Αρχή για να παρέχει στον πολίτη τις καλύτερες ανέσεις για την καθημερινότητά του. Είναι γεγονός, το έχω επαναλάβει σε διάφορες συζητήσεις, δεν θυμάμαι και στην προηγούμενη ομιλία, ότι ο πολίτης έχει χάσει την αξιοπρέπειά του απέναντι, όχι μόνο στη Δημοτική Αρχή, απέναντι σε οτιδήποτε σχετίζεται με το κράτος. Εμείς θέλουμε λιγότερο κράτος στις σχέσεις μας, περισσότερους ανθρώπους στις σχέσεις μας και θέλω να τονίσω ότι το Δημαρχείο δεν είναι μια καγκελόφρακτη πόρτα την οποία δεν μπορεί να την διαβεί οποιοσδήποτε πολίτης. Το Δημαρχείο είναι μια αίθουσα, ένα τραπέζι, ένα γραφείο, όπου ο καθένας θα μπορεί να ακουμπήσει προκειμένου να βρει λύση σε προβλήματα της καθημερινότητας. Ο τομέας κοινωνική πολιτική, υγεία, παιδεία περιλαμβάνει τους στόχους μας για τη στήριξη του σημαντικού αυτού τομέα της υγείας και της παιδείας που κρατάει ζωντανό τον κοινωνικό ιστό μιας περιοχής. Επιγραμματικά θα σας αναφέρω τη στήριξη των υπηρεσιών του Κέντρου Υγείας Ιγουμενίτσας και στελέχωσης με προσωπικού του Κέντρου Υγείας Μαργαριτίου, την αναβάθμιση του προγράμματος Βοήθεια στο Σπίτι, πρόσβαση των αναξιοπαθούντων στην περίθαλψη και στα φάρμακα, κοινωνικό παντοπολείο και πολλές άλλες παρεμβάσεις σημαντικές, τις οποίες μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικά στο πρόγραμμα το οποίο σας έχει μοιραστεί από την ομάδα του συνδυασμού μας και αποτελεί τον οδηγό μας για τα επόμενα χρόνια. Εδώ θα ήθελα να σας πω ότι όταν γίνεται ένα πρόγραμμα, συνήθως οι περισσότεροι ακολουθούν την πεπατημένη. Δηλαδή, αντιγράφει ο ένας τον άλλον και αν δείτε τα προγράμματα είναι κοινά προγράμματα. Το δικό μας το πρόγραμμα είναι τελείως διαφορετικό. Έγινε μια πολύ σοβαρή προσπάθεια, η οποία κράτησε πάρα πολύ καιρό. Υπήρξαν πολλές ομάδες συζήτησης, πολλές ομάδες οι οποίες εξέφρασαν άποψη και καταφέραμε μετά από κόπο να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα το οποίο πατάει στο έδαφος.
Ένα πρόγραμμα το οποίο είναι υλοποιήσιμο, ένα πρόγραμμα το οποίο θα δώσει προοπτική στο Δήμο Ιγουμενίτσας, θα δώσει προοπτική σε όλους εσάς. Ο τρίτος άξονας είναι η τοπική κοινωνία και αποσχόληση. Το μεγαλύτερο στίχημα για κάθε αρχή και κάθε εξουσία. Η ανεργία, η δημιουργία θέσεων εργασίας, η οικονομική τόνωση της περιοχής μας θα είναι στις προτεραιότητες μας την επόμενη πενταετία. Οι προτάσεις μας είναι ξεκάθαρες. Όπως και το μοντέλο ανάπτυξης το οποίο έχουμε δημιουργήσει. Εκμεταλλευόμαστε τις δυνατότητες που μας δίνει και μας παρέχει άπλετα η φύση. Η γεωγραφική μας θέση, το κλίμα το οποίο υπάρχει. Συγκρότηση γραφείου αγροτικής ανάπτυξης για την υποστήριξη και καθοδήγηση εκμετάλλευση της δημοτικής περιουσίας. Κανείς δεν γνωρίζει ποια είναι η περιουσία του Δήμου. Κανείς δεν τολμάει να καταγράψει την περιουσία του Δήμου. Και προσέξτε, το ότι είναι περιουσία του Δήμου είναι κάτι γενικό και αόριστο. Είναι περιουσία δική σας. Όσον αφορά το κομμάτι του τουρισμού, στο οποίο θα δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, με διαφήμιση και καμπάνιες για προσέλκυση ποιοτικότερου τουρισμού και δημιουργία brand name για την Ιγουμενίτσα. Όπως ανέφερα και πριν, ο τουρισμός μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στην ανάδειξη και στην οικονομία της περιοχής μας και ειδικότερα της πόλης της Ιγουμενίτσας. Το λιμάνι της Ιγουμενίτσας αποτελεί την πιο κοντινή πύλη εισόδου από την Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά, τα ωφέλη για το Δήμο και για τους ντόπιους καταστηματάρχες δεν είναι τα αναμενόμενα, διότι σε κάθε λιμάνι, εάν δεν υπάρχουν τουριστικές υποδομές, το λιμάνι γίνεται για τους περαστικούς και όχι προορισμός. Στο πρόγραμμά μας αναφέρουμε τις δράσεις μας για τη σωστότερη εκμετάλλευση του λιμένα, σε συνεργασία πάντα με τον Οργανισμό Λιμένα Ιγουμενίτσας, για την ανάπτυξη υψηλού επίπεδου τουρισμού στην ευρύτερη περιοχή, αλλά και μερικά σημαντικά βήματα για τη μεγιστοποίηση του ωφέλους από την πρόσδεση των κουραζιεροπλοίων στην Ιγουμενίτσα. Συνεργασία και για την ανάπλαση με συγκεκριμένες προτάσεις του θαλασσίου μετώπου Ιγουμενίτσας, Πλαταριάς, Σιβώτων, Πέρδικας και Μαργαριτίου στην παραλία στα όρια του Δήμου Αϊγιανάκη. Να σας πω και λίγα για την Πέρδικα, να μην φύγω γιατί θα με κυνηγήσετε άμα να σας πω. Λοιπόν, έχουμε βάλει ορισμένα πράγματα στο πρόγραμμά μας για την Πέρδικα που θεωρώ ότι είναι προτεραιότητες άμεσες και επειδή δεν θέλω να μακρηγορήσω και δεν θέλω να σας κουράσω, θα σας πω ορισμένα βασικά τα οποία όλοι σας μου έχετε επισημάνει πολλάκις ότι είναι άμεσες προτεραιότητες. Έτσι λοιπόν θα σας μιλήσω για την επέκταση δικτύων ίδρυυσης στην Αγία Παρασκευή και τη Γουνίστρα. Επέκταση και αναβάθμιση του καταφυγίου σκαφών λιμάνι Αρήβας. Ανάδειξη, πολύ σημαντικό αυτό, και ηλεκτροφωτισμός αρχαιολογικού χώρου Δημοκάστρου και κατασκευή παράλληλα ενός δρόμου για να μπορείτε να υπάρξει πρόσβαση εκεί. Έτσι. Ένα άλλο σημαντικό είναι η πεζοδρόμηση των παράκτιων περιοχών του ποταμού Παραμυθιώτη από τον Άη Θανάση έως την παραλία Καραγοστάση. Εξοραϊσμός και αναβάθμιση της παραλίας στο Καραγοστάση. Το ίδιο και στην Αγία Παρασκευή με τη δημιουργία χώρου πάρκινγκ και ηλεκτροφωτισμού. Και βεβαίως νομίζω ότι
η πύλη εισόδου της Πέρδικας είναι η κεντρική της πλατεία. Νομίζω ότι πρέπει να γίνει μια αλλαγή στην κεντρική πλατεία της Πέρδικας. Τέλος, στους άξονες πολιτισμός-αθλητισμός, αναφέρουμε τις παρεμβάσεις μας και τους στόχους μας στους δύο αυτούς τομείς. Δεν θα σας αναφέρω κάποιους από αυτούς. Άλλωστε είναι όλα αναλυτικά γραμμένα στο πρόγραμμά μας, το οποίο θα παρακαλούσα όχι μόνο να το διαβάσετε, θα σας παρακαλούσα να το κρατήσετε για να το συζητήσουμε στις επόμενες εκλογές. Θα ήθελα όμως να αναφερθώ στη σημαντικότητα των πολιτιστικών και του αθλητισμού για την νεολαία μας και όχι μόνο. Ζούμε σκληρές εποχές, με μεγάλη εγκληματικότητα, με οικονομική κρίση, με την καθημερινή σχεδόν μάχη της αστυνομίας με το φαινόμενο της διακίνησης των ναρκωτικών προς την πόλη μας. Ο αθλητισμός και η ενασχόληση των νέων είναι η μοναδική διέξοδος και προστασία τους από τις κακές επιρροές. Υγιής νεολαία σημαίνει υγιές μέλλον και υγιής πόλη. Ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον, μια καλύτερη και δυνατή κοινωνία συνοχής και αλληλεγγύης. Φίλες και φίλοι, πολλές από τις εξαγγελίες μας για να υλοποιηθούν χρειάζονται οικονομικό κεφάλαιο. Άλλες ναι, άλλες όχι. Σίγουρα τα ταμεία του Δήμου μας δεν παίρνουν και τις καλύτερες τους μέρες, αλλά πρόσβαση σε χρηματοδότηση υπάρχει πάντα. Αρκεί να ξέρουμε τι ζητάμε, πότε το ζητάμε και πώς να είμαστε έτοιμοι να το διεκδικήσουμε. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα και οι νέες ευκαιρίες χρηματοδότησης που μας παρουσιάζονται θα αποτελέσουν για εμάς εφαλτήριο στην ανάπτυξη και την υλοποίηση των μεγάλων αναπτυξιακών έργων του Δήμου μας. Φίλες και φίλοι, καταρτήσαμε ένα ψηφοδέλτιο με υποψηφίους ώστε το αυριανό Δημοτικό Συμβούλιο να δημιουργεί πολιτικές και δράσεις ανάπτυξης του τόπου στα πλαίσια ενός γενικού ρυθμιστικού σχεδίου. Δεν θέλω ένα Δημοτικό Συμβούλιο στο οποίο δεν παράγεται πολιτική. Το μεγαλύτερο έλλειμμα το οποίο βιώνουμε από τη μεταπολίτευση και μετά είναι ότι τα κόμματα, με όποια μορφή εξουσίας και αν έχουν, δεν παράγουν πλέον πολιτική. Δεν υπάρχει πολιτική. Και αυτό είναι ότι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα, μια κατεξοχήν πολιτική χώρα που έχει δώσει αγώνες και μάχες, έτσι, ώστε τα πράγματα να πάνε μπροστά. Το αυριανό Δημοτικό Συμβούλιο δεν πρέπει να αναλώνεται στα μικρά γραφειοκρατικά ζητήματα της καθημερινής διαχείρισης. Πρέπει να είναι ανοιχτό στην κοινωνία και σε συνεχή διάλογο με τους κοινωνικούς φορείς και τις παραγωγικές τάξεις, όποιες και αν είναι αυτές. Θέλουμε μια δημοτική αρχή κοντά στο δημότη και στα καθημερινά του προβλήματα και όχι κλεισμένους στους τοίχους του Δημαρχείου και της εσωστρέφειας. Πρόθυμη να λογοδοτεί στην κοινωνία. Ικανή να συντονίζει μαζί με τους υπόλοιπους παράγοντες της τοπικής πολιτικής, βουλευτές, περιφερειακή αυτοδιοίκηση, κοινωνικοί φορείς, παραγωγικές τάξεις, αλλά κυρίως με τους ίδιους τους πολίτες, τη μαχητική διεκδίκηση των τοπικών υποθέσεων. Θα ήθελα να κάνω μια αναφορά εδώ, μια παρέλευση θα έλεγα, και να σας πω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει, θα μιλήσω για τη Δημοτική Αρχή που ξέρουμε, έτσι. Αυτή η Δημοτική Αρχή είναι τι? Ένας υπερσυγκεντρωτισμός που έδειξε, και λέω υπερσυγκεντρωτισμός και εννοώ ότι αυτή τη στιγμή έχουν φύγει από την Πέρδικα ασθενοφόρα, έχουν φύγει μηχανήματα και οτιδήποτε προκύψει χρειάζεται συνδρομή της ηγουμενίτσας.
Εμείς αύριο δεν θα χρειάζεται να απευθύνεστε στη Γουμενίτσα, γιατί αυτά τα πράγματα θα είναι εδώ. Έτσι συνεννοούμε την αποκέντρωση. Εμπρός όλοι μαζί λοιπόν να ανατρέψουμε τον κατήφορο και τη φθήνουσα πορεία της πόλης και των χωριών μας. Τη λογική ότι οι δημότες πρέπει να πληρώνουν, αλλά δεν έχουν το δικαίωμα να πετούν. Τις στρεβλώσεις του θεσμικού πλαισίου που κυριολεκτικά πνίγει και παραλύει την τοπική αυτοδιοίκηση. Εμπρός όλοι μαζί. Εδώ και μέρες ξεκινήσαμε έναν όμορφο, θα έλεγε κανείς, αγώνα. Δουλέψαμε με ήθος, ευπρέπεια, αξιοπρέπεια, χωρίς υπερβολές, χωρίς ακρότητες. Οι πρακτικές του παρελθόντος δεν χωράνε πουθενά πλέον. Η εξαγορά συνειδήσεων και ψήφων, οι συναλλαγές δεν έχουν θέση σε αυτές τις εκλογές. Ανατρέπουμε το παλιό, χτίζουμε το καινούριο. Ένας συνδυασμός. Αυτό είναι και το σύνθημά μας. Ένας επικεφαλής. 40 υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι. 65 υποψήφιοι τοπικοί σύμβουλοι. Χιλιάδες πολίτες, ένα όραμα, ένα σύνθημα, ένας στόχος, χρώμα στην πόλη μας, χρώμα στις σχέσεις μας, χρώμα στη ζωή μας. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου για την τιμή που μου κάνατε να σηκώσω μαζί σας τη σημαία αυτής της παράταξης. Σας ευχαριστώ για τη μεγάλη όλη παρουσία σας σήμερα. Να ξέρετε ότι θα την τιμήσω. Καλό και έτοιμο αγώνα. Σας ευχαριστώ.